Μια φωτογραφία, κάθε φωτογραφία, αποτελείται από ένα σύνολο πληροφοριών, μας λέει μερικά πράγματα, περιγράφει μερικά πράγματα, αυτές είναι οι πληροφορίες, άρα αυτό έχει σχέση με το θέμα, και από την άλλη μεριά έχει και μια διάσταση ποιητικής μεταμόρφωσης των πληροφοριών, ακόμα και η πιο εμπορική φωτογραφία, μόνο που στην περίπτωση της εμπορικής φωτογραφίας αυτή η ποιητική διάσταση είναι και πρέπει να είναι πολύ υποδέστερη από την διάσταση των πληροφοριών. Επομένως, η εφαρμοσμένη φωτογραφία, η φωτογραφία που υπηρετεί ένα σκοπό, στηρίζεται κυρίως, πρωτίστως, στις πληροφορίες που προβάλλει, που περιέχει και οι οποίες έχουν άμεση σχέση με το εικονιζόμενο θέμα. Στην καλλιτεχνική φωτογραφία οφείλει ο φωτογράφος να υπερβεί τις πληροφορίες του θέματος και να στηριχθεί στην ποιητική διάσταση της μεταμόρφωσής του για να μπορέσει να ισχυριστεί ότι πρόσφερε κάτι καινούριο που έχει σχέση με τον εαυτό του, με την καλλιτεχνική του πρόθεση. Άρα, όσο πιο σημαντικές είναι οι πληροφορίες, τόσο δυσκολότερα μπορεί να ξεπηδήσει η ποιητική διάσταση και όσο πιο χαμηλών τόνων είναι οι πληροφορίες, τόσο πιθανότερο είναι να μπορέσει να βρει δρόμο για να βγει στο προσκήνιο η ποιητική διάσταση. Από την άλλη πλευρά, αν η ποιητική διάσταση καταφέρει να πετύχει αυτή την πρωτοκαθεδρία απέναντι σε πολύ ισχυρές πληροφορίες, τότε θα έχουμε μια ακόμα πιο ισχυρή καλλιτεχνική φωτογραφία, η οποία θα έχει υπερνικήσει τις ισχυρές πληροφορίες και αυτό θα την κάνει να έχει μεγαλύτερη διάρκεια, μεγαλύτερο περιεχόμενο, μεγαλύτερο βάθος και μεγαλύτερο μυστήριο. Πάντως, το πεδίο στο οποίο κρίνεται η καλλιτεχνική φωτογραφία είναι αυτό της μάχης ή του διαλόγου ανάμεσα στην πληροφορία και στην ποίηση που προκύπτει από τη μεταμόρφωση της πληροφορίας.